παιδιά, θα κάνουμε ένα βίντεο στο Roblox. Μην το κάνεις. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτό. Ωραία. Κοιτάξτε παιδιά κάτι. Μπαίνουμε στο νερό και... σε λίγο θα γίνει. Έλα. Να το. Τέλειο. Με μια γοργόνα. Τώρα θα ξαναγίνω άνθρωπος σε λίγο. Πάμε εδώ, είναι βράδυ, άρα σκαρφαλώσουμε το πάνω. Όπα, πέσαμε. Και θα περιμένουμε λίγο. Και αυτό εδώ πέρα, τη βλέπετε αυτή την πισίνα. Αυτό εδώ πέρα θα γίνει μια πολύ ωραία πισίνα που θα μας δώσει ένα χάρισμα εμάς στις γοργόνες. Μόλις το φεγγάρι φτάσει από εδώ πάνω, έχουμε χρόνο. Γι' αυτό παιδιά θα κατεβώ λίγο να δω τι γίνεται. Τέλεια παιδιά, βγαίνει το φεγγάρι. Έρχονται κι άλλες γοργόνες. Πάμε λοιπόν. Όχι! Ξημέρωσε, νύχτο, ναι, δεν πειράζει. Όπα, sorry. Πάμε να περάσουμε γρήγορα στα εμπόδια. Ήταν τέλεια, έτσι πέρα και πέρα ευχαριστικά. Τώρα όμως θα πάω στην καφετέρια μόλις γίνω ξανά άνθρωπο. Κάθε φορά που πάω κοντά στη θάλασσα, θα γίνεται αυτό. Πρέπει να προλάβω. Γι' αυτό λέω να προλάβω. Δεν πρέπει να είναι διεύθυνα. Σκύβω. Έλα, μπράβο. Διαβραδιάζει. Δεν έχω και πολύ μπαταρία. Όχι, δεν βραβιάζει. Λάθος. Παιδιά, έρχεται το φεγγαρόφωτο σε λίγο. Μου άρεσε καθόλου αυτό. Σε λίγο έρχεται το φεγγαρόφωτο. Πίσω υπάρχουν πολλές ωραίες γοργόνες. Πρέπει να ξαναγίνω άνθρωπος τώρα. Πάμε. Πάμε. Πάμε τώρα να σκαρφαλώσουμε. Και αυτή είναι η λίμνη, όπως είπα, παιδιά. Σε λίγο νύχτα.
αφήστε το για το. Κάποιοι έχουν πάρει ήδη ένα μισά ώρα όπως που είχε πάρει μια δύναμη ωραία που μ' αρέσει. Εδώ είναι ένα που βάζει τις μπουρμπουλίθες πάνω στο νερό και μπορείς να σταθείς όρθια. Εντάξει, τρέξει. Και περιμένουμε τόση ώρα. Τη βράχη μ' αρέσουν γιατί μπορείς να καθίσεις. Έτσι, έτσι. Έτσι. Μισό λεπτάκι. Έτσι. Ειδικά αυτό μ' αρέσει όταν... Μισό λεπτάκι, περιμένετε λίγο. Αλλά μ' αρέσει και αυτό. Εδώ. Δεν μπορώ να πω ότι δεν μ' αρέσει και αυτό όμως. Ωραία. Πατώμε τώρα γρήγορα εκεί μέσα γιατί μπορεί τώρα να πάρει τις δυνάμεις. Και γι' αυτό δεν θέλουμε να αργήσουμε. Και για το φεγγαρόφωτο σε λίγο αρχίζει. Αχ, πρέπει να γίνω γρήγορα άνθρωπος. Παιδιά, όντως αρχίζει το φεγγαρόφωτο, πρέπει να γίνω γρήγορα άνθρωπος. Αυτό το βίντεο σε λεπτάκι. Παιδιά, έκανα τεράστιο λάθος. Γίνω άνθρωπος τώρα. Παιδιά, μην φτάνει. Θα νυχτώσει, παιδιά, σε λίγο, γιατί το έχω ξαναπάξει αυτό. Κοιτάξτε λίγο. Είναι... έκτιος. Περιμένω τόση ώρα το φεγγαρόφωτο. Άντε, περιμένω τόση ώρα το φεγγαρόφωτο. Περιμένω τόση ώρα το φεγγαρόφωτο. Πότε θα έρθει? Πάντως είμαι μια φανταστική γοργόνα. Ουί! Επίσης, ουί! Αυτό είναι το αγαπημένο μου και κάνω πάντα αυτό. Ωραία, πάμε γρήγορα εδώ. Το κάνω σε εξωτερικό χώρο τώρα αυτό το βίντεο. Άρα άμα ακούγεται τίποτα, δεν θα φταίω εγώ, αλλά όντως αρχίζει τώρα το φεγγαρόφωτο. Παιδιά, αρχίζει. Ας είμαι γοργόνα τώρα. Παιδιά, αρχίζει το φεγγαρόφωτο. Να, φαίνεται. Να το. Και πρέπει να είμαι έτοιμη λοιπόν να πηδήξω. Να το φεγγάρι, το μαγικό.
μαγικό φεγγάρι. Άντε. Παιδιά, άμα πέσω δεν έχω και πολύ χρόνο. Γιατί έρχεται... Όπα, το φεγγάρι έρχεται. Πέσω. Δέξτε πού είναι το φεγγάρι. Όταν πάει από πάνω στη σκυλιά, όταν πάει από πάνω στο ηφαίστειο, εκείνη η λίμνη εκεί πέρα η μικρούλα θα γίνει με το φεγγαρόφωτο και θα... Μισό λεπτάκι! Μισό λεπτό! Και θα γίνει με το φεγγαρόφωτο και... Δεν πειράζει, σε λίγο έρχομαι. Εντάξει. Έλα. Πού είναι? Να το, μαγικό είναι. Γρήγορα να πάμε να βάλουμε. Έλα. Άννα, τι λέει το βίντεο? Έκανες κανένα καλό? Παιχνίδι? Ναι, και τώρα κάνω αυτό. Κάνουμε μπάνιο, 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 μπάνιο. Έλα. Αχ, δεν έγινε η όρεση. Γρήγορα πρέπει να γίνω subscribe. Τώρα μπορεί να έγινε το βίντεο. Όλο στο κανάλι της Άννας. Εγώ το έχω κάνει εγγραφή. Έχεις κάνει εγγραφή? Ναι. Εγώ θα γίνω πάλι. Στο κανάλι της Άννας θα κάνεις εγγραφή? Δεν έχει βγει ακόμα το βίντεο. Παιδιά, τελικά δεν πήρα δύναμη, άρα δεν είμαι εκλεκτή. Αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Και... μισό. Έλα. Ουαπ. Άμα μ' αγαπάτε... Όπα. Άμα μ' αγαπάτε, κάντε και εσείς μια καρδούλα κάτω στα σχόλια.